Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Θα κάνω μόνο gaming video και το κανάλι μου παιδιά λέγεται Χαραλαμπός Οικονομόπουλος. Και παιδιά, σας παρακαλώ πάμε να φτάσουμε τις 10 εγγραφές. Και παιδιά θα κάνω μόνο gaming video όπως είπα. Και παιδιά πάμε να ξεκινήσουμε. Θα παίξουμε reload παιδιά. Παιδιά όμως θα παίξουμε ένα match. Και άμα θέλετε να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο, πατήστε μια εγγραφή και ένα like. Παιδιά, και όλα θα κάνω βίντεο με τους φίλους μου. Γιατί μπαίνει αυτό μπροστά παιδιά, με ενοχλεί. Μπαίνουμε και περιμένουμε. Παιδιά, τι πιστεύετε, θα πάρουμε win? Άμα πιστεύετε ότι θα πάρουμε win, πατήστε ένα like και μια εγγραφή. Βασικά, ένα like μόνο. Πάω και παιδιά, σε ένα μήνα θέλω να έχουμε φτάσει τις 10 εγγραφές. Και παιδιά, έχω κι άλλον έναν φίλο YouTuber, τον Ντιμάντο. Πηγαίνετε, τσεκάρετε και τον φίλο μου. Πολύ καλός YouTuber παιδιά, πατήστε του και ένα like και μια εγγραφή πατήστε του παιδιά. Και παιδιά έχει 21 εγγραφές όμως εγώ έχω 0. Και παιδιά σας παρακαλούμε, πάμε. Θέλω να πάρω εγγραφές παιδιά, σας παρακαλώ. Παιδιά κάντε όμως και μια εγγραφή στο Δημήτρη. Κάνουμε πριν βίντεο παιδιά μαζί. Κάνουμε πριν παιδιά μαζί βίντεο. Και παιδιά ελπίζω να τα πω καλά. Και παιδιά θα παίξουμε ένα match. Και παιδιά αν αυτό το βίντεο φτάσει 5 likes θα κάνουμε και part 2. Παιδιά, και άμα φτάσουμε τις 10 εγγραφές όπως σας είπα, θα κάνουμε βίντεο μόνο με shotgun θα παίζουμε, μόνο με AR, μόνο με SMG, μόνο με sniper, παιδιά. Και γι' αυτό, παιδιά, πάμε να φτάσουμε τις 10 εγγραφές. Παιδιά, χορεύουμε μαζί του. Για πού να παίξω εδώ πέρα. Εδώ. Και επειδή έχει και η αδερφή μου κανάλι στη 1309, έχει παιδιά 15 εγγραφές, πατήστε στις και αυτή μία εγγραφή παιδιά, το αξίζει. Και παιδιά θέλει πάρα πολύ να φτάσει τις 16 εγγραφές, γι' αυτό παιδιά πατήστε τη μία εγγραφή. Και σε μένα βέβαια παιδιά πατήστε. Και αυτό καλό είναι παιδιά. Και περιμένετε να πιούμε και εμείς. Να τον παιδιά. Γι' αυτό δεν είναι καλό. Πάμε να κολυμπήσουμε μέσα στη θάλασσα.
Λουπ, σαν βάτραχος πάμε. Τσεστάκι. Παιδιά μου έδωσε πιστόλι. Αλλά είναι μοβ, εντάξει, όμως δεν μπορώ να το πάρω, παιδιά. Είναι μοβ. Καλό είναι να πως είναι πιστόλι. Δηλαδή, παιδιά, άμα είχε κάτι καλύτερο και ήταν μοβ, θα το παίρνα. Ένα τσεστάκι, παιδιά. Και αυτό καλό είναι, αλλά δεν με βολεύει πιο πολύ αυτό. Το ίδιο, δεν το πήρα. Ακούγονται πυροβολισμοί, παιδιά. Παιδιά, πάμε απέναντι. Παιδιά, έχει άτομα, αλλά δεν πειράζει. Εδώ πέρα 2 τσεστάκια. Το ίδιο από πριν, παιδιά, εκεί πέρα στη βάρκα που έτυχα. Πάμε. Εντάξει, καλό, το παίρνω. Και μας έδωσε κάτι, αυτή τη φορά κάτι καλό. Παιδιά, εδώ χτίζουμε. Παιδιά, έπεσα. Επειδή τώρα άρχισα το Fortnite, δηλαδή τώρα άρχισα, θέλω να πω ότι άρχισα από το season του Doom, αλλά τώρα έβαλα να παίξω, επειδή έχω να παίξω πολύ καιρό, παιδιά. Έχω να παίξω πολύ καιρό. Και παιδιά, πάμε να χτίσουμε. Ακούγονται πυροβολισμοί. Για ανέβηκα. Ναι. Γεια παιδιά. Ναι, παιδιά, αυτή η αδερφή μου που σας είπα να τους κάνετε μια εγγραφή. Επειδή το αξίζει. Το άτομο. Αλλά εμείς δεν ρισκάρουμε να παίξουμε. Είναι αυτά άτομα, παιδιά. Δεν θέλω να το φάμε. Δείτε ένα άτομο, παιδιά. Παιδιά, σκοτώσαμε ένα ατομάκι. Δηλαδή έγινε dead. Και δεν νομίζω να θα το πάρει κάποιος αυτό. Σε κόμπο. Ναι, παιδιά, μου. Δεν με πυροβόλησαν τελικά. Ήθελα να το πάρουμε. Παιδιά, μου σκόσε πολύ. Πάμε να φύγουμε, παιδιά. Εγώ εδώ πέρα θα μπορώ. Όχι, μου την πήρα άλλος. Παιδιά, πάει το πρώτο. Έχω κι άλλο, παιδιά. Παιδιά, όμως δεν έχω σφαίρες τώρα. Αυτό είναι κακό. Γι' αυτό είναι πολύ κακό. Πολύ κακό μου. Δεν είναι ομάδα, παιδιά. Επιτέλους, παιδιά, έχει και σφαίρες, αλλά δεν έχει πολλά όπλα. Περιμένετε εδώ. Και στον άκρη, παιδιά. Να πάρουμε την μπαντ. Παιδιά, εδώ πέρα.
shotgun, αλλά θα προτιμήσω την BAM. Τακτικά, εντάξει. Γιατί κι άλλη ομάδα, παιδιά. Πώς με μέτρη. Όχι, παιδιά, πώς δεν τον έφαγα. Παιδιά, πώς δεν τον έφαγα. Και παιδιά, αυτό ήταν το τελευταίο. Όχι, παιδιά, χάσαμε. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε μία εγγραφή και ένα like. Γεια σας!